Είμαστε όλοι γεννημένοι να οδηγάμε μηχανή, με Yamaha κινητήρες που γουστάρουμε πολύ. Στη βροχή μα και στον ήλιο το ταξίδι μας θα γίνει, στην Ελλάδα και στον κόσμο με μοτοσικλέτες φτύνει. Ευθέα Φράμπε Ελλάς, κάθε δρόμος είναι σπίτι. Όπου και να πας, η αγάπη και η τρέλα μας για τη μηχανή. Έκανε την παρέα μας την πιο δημοφιλή. Είμαστε όλοι Έλληνες σε κάθε γονικία, μα όπου κι αν πηγαίνουμε δεν έχουμε ησυχία. Με τις γυναίκες μας μαζί και άλλοι με τις φίλες, διασκεδάζουμε τρελά με πύρες και τεκίλες. Το κέφι και η όρεξη δεν είναι την παρέα, και κάθε νέα εκδομή είναι και πιο ωραία. Γυρίζουμε στα σπίτια μας γεμάτοι από χαρά, πάμε για την επόμενη λέμε κάθε φορά. Στενά δερμάτινα μπουφάν, εξοπλισμός και κράνη, 1300 κυβικά, κανένας δεν μας πιάνει. Ευθέα Φράμπε Ελλάς, κάθε δρόμος είναι σπίτι. Όπου και να πας, η αγάπη και η τρέλα μας για τη μηχανή. Έκανε την παρέα μας την πιο δημοφιλή. Την πιο δημοφιλή. Έκανε την παρέα μας την πιο δημοφιλή. Δερμάτινα που φαν, εξοπλισμός και κάνε, κάθε νέα εκδρομή είναι και πιο ωραία. Γυρίζουμε στα σπίτια μας γεμάτοι από χαρά, πάμε για την επόμενη λέμε κάθε φορά. Στενά δερμάτινα που φαν, εξοπλισμός και κράνη, 1300 κυβικά, κανένας δεν μας πιάνει. Ευθέα Φράμπε Ελλάς, κάθε δρόμος είναι σπίτι. 1300 κυβικά, κανένας δεν μας πιάνει. Ευθέα Φράμπε Ελλάς, κάθε δρόμος είναι σπίτι. Όπου και να πούσει κυβικά, κανένας δεν μας πιάνει.